περιουσία, το μεγάλο κεφάλαιο, θα έχουν όσο το δυνατόν και μικρότερη φορολογική επιβάρυνση. Και δεν είναι τυχαίο ότι μειώνει αυτό το συντελεστή από το 40% στο 21% για φέτος και από του χρόνου θα δούμε αν θα πάει στο 25%. Και το λέω θα δούμε αν θα πάει, γιατί στο Μοριά, κύριε Υπουργέ, το θράτος πήραν αλλά δεν φύτρωσε και εσείς το γνωρίζετε πολύ καλά. Από αυτή λοιπόν την άποψη έχουμε μία ακόμη επιβεβαίωση της διάθεσης, της προσπάθειας της κυβέρνησης από τη μια μεριά να απαλλάσσει τη μεγάλη κινητή, τα μεγάλα εισοδήματα, και από την άλλη να φορολογεί τα λαϊκά νοικοκυριά και ιδιαίτερα με την έμεση φορολογία την πιο επαχθή. Και αυτή την αντιμετώπιση τη βλέπουμε στο όνομα της ενίσχυσης ανταγωνιστικότητας, που αυτό το έχουμε ξαναπεί και στο παρελθόν, είναι ένα βαρέλι χωρίς πάτο, να μειώνεται ακόμη περισσότερο το συντελεστή των μη διανεμόμενων κερδών για τα νομικά πρόσωπα, για τις μεγάλες δηλαδή επιχειρήσεις, ανώνυμες εταιρείες και ΕΠΕ, από το 24% στο 20%, που σημαίνει αμέσως απώλεια, τουλάχιστον με τους μέτριους υπολογισμούς, για το 2011 πάνω από 300 εκατομμύρια ευρώ, ένα μπόνους δηλαδή στις μεγάλες επιχειρήσεις μέσα από αυτή τη διαδικασία. Και στο όνομα βέβαια του φορολογικού συντελεστή θα έρθει την επόμενη χρονιά και θα το μειώσετε ακόμη περισσότερο από το 20%. Το δεύτερο σημείο στο οποίο θέλουμε να αναφερθούμε είναι στο ζήτημα με τη φορολογία των ακινήτων. Καταρχάς, όλη αυτό η προσπάθεια την οποία κάνετε με τον προηγούμενο νόμο, ότι θα φορολογήσει τις offshore εταιρείες οι οποίες έχουν στην κατοχή τους ακίνητα, σήμερα ανοίγεται ένα τεράστιο παράθυρο. Απαλλάσσοντας από την καταβολή του ειδικού φόρου για τα ακίνητα τις offshore εταιρείες οι οποίες διαθέτουν τα ακίνητά τους σε ναυτιλιακές εταιρείες. Και μάλιστα η συγγήτρια του ΠΑΣΟΚ τόνισε ότι αυτό είναι ένα δίκαιο μέτρο στην περίοδο την οποία βιώνουμε και στην κρίση που αντιμετωπίζουν οι ναυτιλιακές εταιρείες. Ενδεχόμενα τις διαφεύγει ότι οι ναυτιλιακές εταιρείες ελληνικών, ας το πούμε έτσι, συμφερόντων προχώρησαν σε παραγγελίες δισεκατομμυρίων ευρώ για 12 δισεκατομμύρια δολάρια. Μιλάνε οι παραγγελίες που έχουν γίνει το τελευταίο χρονικό διάστημα από ναυτιλιακές εταιρείες και αποτελεί πρόκληση να απαλλάσσονται από την καταβολή του ειδικού φόρου για τα ακίνητα τα οποία κατέχουν και τα οποία τα έχουν περάσει σε offshore εταιρείες. Πρέπει το συγκεκριμένη διάταξη να την πάρει πίσω. Είναι απαράδεκτη, είναι σκανδαλώδη, είναι προκλητική. Επίσης, στο ζήτημα της ακίνητης περιουσίας και στο άρθρο 24 μπαίνει μια τροποποίηση στην παράγραφο 8 και 9, όπου απαλλάσσονται από το ειδικό φόρο για τα ακίνητα τα ακίνητα τα οποία κατέχουν ασφαλιστικά ταμεία ή εταιρείες real estate, οι οποίες επεκτείνεται αυτή η διάταξη εκτός από την έδρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που ήταν μέχρι τώρα και σε τρίτες χώρες, αρκεί να μην είναι κράτη μη συνεργάσιμα. Ουσιαστικά μέσα από αυτή τη διαδικασία τι επιτρέπεται? Επιτρέπεται σε ένα υπερσυσσωρευμένο κεφάλαιο τρίτων χωρών, αραβικών, κινέζικων, να μπορέσουν να έρθουν να επενδύσουν στην ακίνητη περιουσία στην Ελλάδα στο πλαίσιο της εκποίησης, αξιοποίησης, όποιο τίτλο θέλετε βάλετε, της δημόσιας ακίνητης περιουσίας, και τους απαλλάσσετε τις συγκεκριμένες εταιρείες, τις συγκεκριμένες επιχειρήσεις από την καταβολή του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Αυτό πάει πακέτο με το επόμενο άρθρο που θα συζητήσουμε, την δημιουργία ανώνυμης εταιρείας αξιοποίησης του πρώην αεροδρομίου Ελληνικού. Άρα λοιπόν κάνετε ένα τεράστιο δώρο σε αυτά τα κεφάλαια τα οποία θα έρθουν να επενδύσουν στη χώρα μας. Προκλητικό, γιατί ακόμη και ο άνεργος καλείται να πληρώσει το ειδικό φόρο κατοχής ακινήτου, ακόμη και άνεργος αν είναι κάποιος. Τρίτο σημείο το οποίο θέλω να θίξουμε είναι το άρθρο 25. Κοιτάζοντας πίσω τον τόμο που μας δώσατε, αυτό το άρθρο στο σχέδιο διαβούλευση ήταν το άρθρο 23. Διαβάζοντας το συγκεκριμένο άρθρο, το άρθρο 23, έχει μια δεύτερη παράγραφο που μιλάει για τα εισιτήρια στα καζίνο, όπου κάνετε μια προσπάθεια να ενιοποιήσετε, γιατί υπάρχουν δύο διαφορετική μεταχείριση και μετά από παρέμβαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
2 ή 3 καζίνο με 6 ευρώ και τα άλλα με 15 ως είσοδο. Σήμερα αυτό το αφαιρείτε και το πήγατε στο 12. Μειώνεται δηλαδή, αυξάνεται κάποιος και μένουν κάποιους άλλους. Αλλά βλέπω στον νόμο εδώ πέρα στο άρθρο 25 το αφαιρείτε τελείως. Αυτό είναι ένα δώρο που κάνει στις εταιρείες διαχείριση καζίνου. Γιατί το αφαιρέσετε το συγκεκριμένο άρθρο, το συγκεκριμένη παράγραφο από το άρθρο 23 και δεν υπάρχει στο άρθρο 25 και μιλάμε τώρα για τα καζίνο που τους κάνετε ένα τεράστιο δώρο και δεύτερον, όχι μόνο το αφαιρέσατε, αλλά και αυτό το οποίο προϋπήρχε μείωνε από την πλειοψηφία των καζίνων την τιμή εισόδου. Την πήγαινε 12 ευρώ, στο πάτε 15, στο πάτε 17. Αυτοί οι οποίοι πάνε και τζογάρουν, δίνεται όθηση να πάνε κάποιοι να τζογάρουνε. Αυτό δίνεται όθηση στον κόσμο, στον τζόγο και ταυτόχρονα διασφαλίζει την κερδοφορία των καζίνο. Δεν είναι πρόκληση στο συγκεκριμένο. Γιατί λοιπόν αποσύρατε τη συγκεκριμένη παράγραφο? Πρέπει να ενταχθεί η συγκεκριμένη παράγραφο και να πάει στα 15 για να μην πούμε παραπάνω τιμή το εισιτήριο. Αποτελεί πρόκληση. Εκτός και αν υπάρχουν τίποτα άλλο από πίσω, κύριε Υπουργέ, και θέλουμε συγκεκριμένη απάντηση για το συγκεκριμένο ζήτημα. Και τέλος, στο άρθρο 27, στο πλαίσιο της, εκεί που λέτε για το ΦΠΑ, στο πλαίσιο της ενιαίας μεταχείρισης νησιώτικες περιοχές δεν υπάρχει μόνο στο Αιγαίο, υπάρχει και στο Ιόνιο. Και υπάρχει μια κίνηση διαφόρων κοινωνικών ομάδων και φορέων. Εντάξει, η θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας είναι γνωστή για το ΦΠΑ. Μιλάμε για κατάργηση του ΦΠΑ στα είδη λαϊκής ανάγκης. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχει μια διαφορετική μεταχείριση έντονα ανάμεσα στα νησιά του Αιγαίου και του Ιωνίου. Θα πρέπει κατά τη γνώμη μας, σε αυτή τη φάση την προσωρινή, επειδή ακριβώς υπάρχουν δεκάδες χιλιάδες επαγγελματίες που και στα νησιά του Αιγαίου αντιμετωπίζουν ακόμη σοβαρότερα προβλήματα, να επεκταθεί η διάταξη ευνοϊκής μεταχείρισης όσον αφορά μείωση των συντελεστών του ΦΠΑ και στα νησιά του Ιωνίου κατά 30%. Τελείωσα. Ο κύριος Βορύδης. Αυτό ακούγεται. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Στο άρθρο 12 οφείλω να πω ότι σε αυτό το ζήτημα διεθνούς φορολογικού δικαίου που ρυθμίζει τη φορολογία φυσικών προσώπων τα οποία έχουν την κατοικία τους στην Ελλάδα ή τη συνήθη διαμονή τους και μπορεί να έχουν εισόδημα από πηγές τρίτων χωρών, οφείλω να πω ότι γίνεται μια ενδιαφέρουσα στάθμιση, τουλάχιστον στην παράγραφο 1, η οποία είναι σαφώς βελτιωμένη από την προηγούμενη. Έχω μια απορία, την οποία θα ήθελα μια διευκρίνηση από τον κύριο Υφυπουργό, εάν το γνωρίζει και αν είναι έτοιμος. Στην παράγραφο 2 γίνεται μια ρύθμιση πάλι για το ζήτημα αυτό, όπου δεχόμαστε ότι θα υπόκειται σε φόρο το εισόδημα για φυσικά πρόσωπα για 3 διαδοχικά έτη, για την περίπτωση βέβαια που δεν έχει συναυθεί σύμβαση αποφυγής διπλής φορολογήσεως. Ήθελα να ρωτήσω, γιατί το περιορίζουμε στα 3 έτη? Όταν δεν υπάρχει σύμβαση αποφυγής διπλής φορολογήσεως, ή θα πρέπει να ενεργοποιηθούν τα κράτη, ξέρω ότι αυτό αφορά κυρίως την Ιαπωνία και την Αυστραλία. Είναι 2 δηλαδή χώρες από τις οποίες μπορεί να προκύπτει εισόδημα προφανώς φυσικών προσώπων τα οποία έχουν την συνήθη διαμονή τους στην Ελλάδα, αλλά το εισόδημά τους προκύπτει σε τρίτες χώρες. Ας πάρουμε το παράδειγμα της Ιαπωνίας και της Αυστραλίας. Λέμε λοιπόν φορολογία για 3 έτη. Γιατί το περιορίζουμε σε αυτό? Το λέω τώρα εδώ, μπορεί να υπάρχουν λόγοι πολιτικής, θέλω διευκρίνηση. Διότι το να καταρτήσουμε, παραδείγματος χάρη, συμβάσεις αποφυγής διπλής φορολογίας με αυτές τις χώρες δεν πρέπει να είναι εξαιρετικά δύσκολο, εκτός και αν οι ίδιες δεν θέλουν. Επειδή προποθέτω ότι αυτές οι χώρες δεν θέλουν, γεννιέται όμως το θέμα, παραδείγματος χάρη,
με δικούς μας κατοίκους και ειδικώς στην Αυστραλία, δεν ξέρω τώρα τι έχουμε στην Ιαπωνία, ενδεχομένως δημιουργείται το ζήτημα μιας φορολογικής ανισότητας εδώ. Εγώ θα ήθελα τη διευκρίνηση, γιατί το περιορίζουμε στα 3 έτη και δεν λέμε ότι αυτό θα πρέπει να φορολογείται κανονικά. Άρα λοιπόν, όποια στιγμή ο κ. Υπουργός αυτό θα ήθελα μία διευκρίνηση. Τώρα, μία περαιτέρω παρατήρηση πάλι στο ζήτημα της φορολογίας που έχει αυτά τα διεθνή χαρακτηριστικά, είναι για την παράγραφο 6 του συγκεκριμένου άρθρου. Είναι παρατήρηση και κριτική. Το πρώτο είναι ότι στην αλλαγή που γίνεται με τις δύο προσθήκες των παραγράφων 5 και 6 στο άρθρο 76 του Κώδικα Φορολογίας Εισοδήματος, γίνεται μια προσπάθεια να αποφευθεί η επιλογή της φορολογικής έδρας. Δηλαδή, ουσιαστικά, έτσι, εκείνο το οποίο γίνεται στην περίπτωση αυτή είναι ότι επειδή υπάρχει το φαινόμενο για λόγους φοροαποφυγής, φυσικά οι νομικά πρόσωπα να επιλέγουν έδρα όπου υπάρχουν ευμενέστερα φορολογικά καθεστώτα. Στην πραγματικότητα τίθενται δύο κριτήρια της μεταβολής κατοικίας με την έννοια του προμηνιακού φορολογικού καθεστώτος και σωρευτικός το να διαθέτει σημαντικά οικονομικά συμφέροντα στην Ελλάδα. Στην έννοια όμως των σημαντικών οικονομικών συμφερόντων στην Ελλάδα, εγώ τώρα εδώ το σωρευτικό ως ένα σημείο, δηλαδή το και που λέμε και οι δύο προϋποθέσεις, είναι μια συζήτηση αν πρέπει να είναι έτσι, αλλά εκεί μπορεί να υπάρχουν σκέψεις. Αυτό που βρίσκω εξαιρετικά αυστηρό εδώ είναι την έννοια των σημαντικών οικονομικών συμφερόντων. Γιατί λέτε ότι τα σημαντικά οικονομικά συμφέροντα στην Ελλάδα είναι τουλάχιστον 25% σε εταιρεία που υπόκειται σε φόρο, μπορεί να είναι πολύ μικρές εταιρείες. Άρα γιατί να λέμε ότι εξ αυτού του στοιχείου προκύπτει σημαντικό οικονομικό συμφέρον, ή το εισόδημα που προκύπτει στην Ελλάδα υπερβαίνει το 30% των συνολικών του εισοδημάτων ή υπερβαίνει το ποσό των 45.000 ευρώ. Πάλι είναι πολύ μικρά αυτά τα ποσά για να πούμε ότι τα 45.000 ευρώ είναι σημαντικά οικονομικά συμφέροντα. Επομένως, για να έχει και ένα νόημα η διάταξη και να μην χαθούμε εδώ στη μετάφραση και σε πράγματα τα οποία δεν έχουν κανένα νόημα, θεωρώ ότι αυτό θα έπρεπε να αποτελέσει μια πολιτική για σημαντικότερα εισοδήματα και όχι για εισοδήματα αυτής της τάξης. Το δε κριτήριο της συμμετοχής της εταιρείας, για να μην λειτουργεί και αποτραπτικά ως περαιτέρω επιβάρυνση στις όποιες επιλογές θέλει να κάνει κάποιος, γιατί κοιτάξτε, πείτε ότι κάποιος θέλει να ακολουθήσει μια πολιτική φοροαποφυγής και ερχόμαστε και του λέμε τώρα ότι αν έχεις 5% σε ένα νομικό πρόσωπο ή 25% σε μια εταιρεία που υπόκειται σε φόρο, δεν μπορείς να ακολουθήσεις αυτή την πολιτική. Αυτό που θα τον οδηγήσει στο να μην συμμετέχει σε εταιρείες. Αυτό είναι αποτρεπτικό, είναι επιβαρυντικό ουσιαστικά για την οικονομική δραστηριότητα. Είναι αντικίνητρο. Δεν είναι αυτό το οποίο θέλουμε. Συνδέστε το με πιο σοβαρές, αν θέλετε, φορολογικές επιλογές. Στο άρθρο 14, φορολογία μερισμάτων. Εγώ θα πω ευθέως ότι εδώ γίνεται μια εξής στάθμιση από την κυβέρνηση για να είμαστε όλοι συνεννοημένοι. Μέχρι τώρα, οι εταιρείες ουσιαστικά γινόταν η διάκριση ανάμεσα σε φορολογία αδιανέμητων και διανεμουμένων κερδών. Στα αδιανέμητα υπήρχε η επιλογή του 24%, η οποία τώρα μειώνεται καθώς καταργείται η διάκριση αδιανέμητων και διανεμουμένων και πηγαίνουν όλα στη φορολογία του 20%. Αυτό δείχνει να είναι μια βελτίωση φορολογική για τα νομικά πρόσωπα, καθώς για τα διανεμόμενα υπήρχε ένα βάρος της τάξης του 40%. Επομένως, καταρχήν, στα νομικά πρόσωπα φαίνεται ότι δείχνει να υπάρχει μία μείωση φορολογίας. Εγώ θα πω πρώτον, για να δείτε τι σημαίνει φορολογική παλινοδία. Θα θυμίσω το βασικό επιχείρημα της κυβέρνησης όταν έκανε